Το έργο που υλοποιήθηκε από τη Βράικος για την εταιρεία Actina Foods αποτελεί μια state-of-the-art βιομηχανική μονάδα παραγωγής μειγμάτων τόσο για την Ελλάδα όσο και για το εξωτερικό. Οι μηχανικοί, οι αυτοματιστές και οι τεχνίτες της Βράικος εργάστηκαν με μεθοδικότητα, οργάνωση και αποτελεσματικότητα ώστε να δοθούν οι κατάλληλες τεχνικές λύσεις σε πολυδιάστατα προβλήματα. Η τεράστια ευελιξία, οι υψηλές δυναμικότητες και η ασφάλεια στην παραγωγική διαδικασία είναι βασικοί στόχοι που επιτεύχθηκαν. Το γεγονός αυτό προσέφερε ικανοποίηση σε όλη την ομάδα της Βράικος αλλά και σε μένα προσωπικά ως project manager του έργου. Για μια ακόμη φορά, ολοκληρώθηκε με επιτυχία μια μεγάλη υπερσύγχρονη μονάδα για τα πρότυπα της ελληνικής βιομηχανίας τροφίμων. Το νέο μας εργοστάσιο αντιπροσωπεύει πολλές ώρες σκληρής δουλειάς, προγραμματισμού και αφοσίωσης από μια ομάδα εξαιρετικών ανθρώπων. Το αποτέλεσμα είναι μια παραγωγική μονάδα με πολλές καινοτομίες και πολύ μεγάλη δυναμικότητα που θα καλύψει την αυξημένη ζήτηση για τα προϊόντα μας για τα επόμενα χρόνια. Η δημιουργία του εργοστασίου ήταν μια πολύ μεγάλη πρόκληση, αφού μετατρέψαμε ένα παλαιό εργοστάσιο σε μια υπερσύγχρονη παραγωγική μονάδα, κτηριακά και μηχανολογικά, που πληρεί τις πιο αυστηρές διεθνείς προδιαγραφές παραγωγής τροφίμων. Για την Actina είναι η εκπλήρωση του οράματός μας. Να καταστούμε ηγέτητα παραγωγική εταιρεία σε πανευρωπαϊκό επίπεδο στην παραγωγή μειγμάτων dry mix για την επαγγελματική αγορά αρτοπίας, ζαχαροπλαστικής και γενικά στην κατηγορία χορέκα. Η πολύ μεγάλη επένδυση που έχουμε πραγματοποιήσει δίνει τη δυνατότητα πολυπίκυλης και ευέλικτης παραγωγής, με γνώμονα την υψηλή ποιότητα και το χαμηλό παραγωγικό κόστος. Αυτό σε συνδυασμό με την τεχνογνωσία που διαθέτουμε, μας καθιστά απόλυτα ανταγωνιστικούς εντός και εκτός Ελλάδος και δημιουργεί πολύ μεγάλες προοπτικές εκτόξευσης των εξαγωγικών μας δυνατοτήτων. Όραμά μας είναι να καταστήσουμε την Actina τη μεγαλύτερη εταιρεία παραγωγής dry mix στην νοτιοανατολική Ευρώπη και μία από τις μεγαλύτερες στην Ευρώπη, με ισχυρή παρουσία στην εγχώρια και διεθνή αγορά. Οι προκλήσεις που κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε προκειμένου να υλοποιήσουμε την κατασκευή της νέας μονάδας παραγωγής dry mix ήταν πολλές και σύνθετες. Στο παλαιό κτίριο dry mix έγιναν εκτεταμένες παρεμβάσεις με σκοπό τη δομική του ενίσχυση και την αρχιτεκτονική του ανάδειξη σαν ένα μοντέρνο βιομηχανικό κτίριο, το οποίο ταυτόχρονα εξασφαλίζει άριστες συνθήκες εργασίας. Οι πολλές γραμμές παραγωγής dry mix σχεδιάστηκαν ξεπερνώντας τους περιορισμούς που δημιουργούσε το υφιστάμενο κτίριο με στόχο την ελαχιστοποίηση των χρόνων παραγωγής και την ευελιξία στην παραγωγή διαφορετικών τύπων προϊόντων και συσκευασιών. Το εργοστάσιο σχεδιάστηκε ώστε να λειτουργεί συνδυαστικά σε περιβάλλον Industry 4.0, ο νέος με τον παλαιό ολικά ανακατασκευασμένο μηχανολογικό εξοπλισμό. Μια πολύ σημαντική πρόκληση στην οποία και ανταποκριθήκαμε ήταν να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον ελεύθερος σκόνης με την εγκατάσταση ενός state-of-the-art κεντρικού συστήματος αποκονίωσης, το οποίο απομακρύνει τη σκόνη που δημιουργείται κατά την παραγωγική διαδικασία, ελαχιστοποιώντας έτσι τις απώλειες προϊόντος. Το σύστημα αποκονίωσης συνεπικουρείται από ένα κεντρικό σύστημα αερισμού, ώστε να διατηρείται σε μόνιμη βάση μια ελαφρά θετική πίεση στο χώρο παραγωγής. Με αυτόν τον τρόπο, η νέα μονάδα παραγωγής dry mix εναρμονίζεται με τα πιο αυστηρά πρωτόκολλα υγειονομικών απαιτήσεων. Τα αποτελέσματα της νέας παραγωγικής επένδυσης της Actina ήταν άμεσα και αξιοσημείωτα. Κατασκευάστηκε μια αμιγώς ελληνική υπερσύγχρονη παραγωγική μονάδα dry mix τροφίμων, η οποία θα δημιουργήσει στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα 30 περίπου νέες θέσεις εργασίας. Εκτοξεύτηκε η παραγωγικότητα της μονάδας dry mix με ταυτόχρονη σημαντική μείωση του συνολικού κόστους παραγωγής, χρησιμοποιώντας αερομεταφορές και γρήγορους τρόπους εκφόρτωσης συσκευασίας και μικρές διαδρομές υλών. Δημιουργήθηκε η δυνατότητα ταυτόχρονης παραγωγής σε 10 γραμμές ανάδευσης και 5 γραμμές συσκευασίας προϊόντων με ευελιξία batch από 500 κιλά έως 5 τόνους και συσκευασίας από 300 γραμμάρια έως 25 κιλά. Επίσης, δημιουργήθηκε ευελιξία εναλλαγής τύπου προϊόντος με ελαχιστοποίηση του χρόνου καθαρισμού μηχανημάτων. Δημιουργήθηκε ένα νέο μοντέλο παραγωγής σταθερής και πολύ υψηλής ποιότητας προϊόντων dry mix με εκτεταμένη χρήση νέων τεχνολογιών και έμφαση στην εξοικείωση και διαρκή εκπαίδευση των εργαζομένων σε αυτές με ταυτόχρονη δραστική μείωση της πιθανότητας ανθρώπινου λάθους.